βοηθούσε κάποια πρόταση για να μπορέσετε να κάνετε την διαλογή εντός του καταστήματος. Αν θέλετε κάτι από το Δήμο, αν ζητάτε κάτι από το Δήμο, αυτό θέλουμε να ακουστεί. 8, 4 ή 9. Και τα πρώτα σύμμικτα, τα πρωινά ή τα βραδινά, αν έχουν μείνει μέσα, έτσι, θα λειτουργήσει και ο Δήμος θα παραλαμβάνει τα απορρίμματα σωστά, το γυαλί με το γυαλί, το χαρτί με το χαρτί και θα τους φροντιστούν τα σημεία της πόλης. Τα βασικά σημεία που συνέχεια γίνουν φωτογραφίες, άρα μην νομίζετε ότι και εμείς δεν έχουμε προνοήσει. Αλλά τον έλεγχο της παράτασης, ποιος τον έχει? Η αστυνομία. Δεν έχει... Δεν υπήρχε αυτό το φαινόμενο τότε. Δεν υπήρχε αυτό το φαινόμενο τότε. Λοιπόν, εγώ έχω 2 παραβάσεις στη μουσική, μπορείτε να μου πάρετε την άλλη. Αυτό λέω, δεν προσέχετε όμως. Δεν προσέχετε. Λέω ότι εμείς δίνουμε την άδεια ως Δήμος